Συνταγή σήμερα μοναδική. Τούρτα με 2 υλικά. Μήλα, σοκολάτα. Έχουμε καθαρίσει εδώ τα μήλα, 3 μήλα μεσαίου μεγέθους. Τα βάζουμε να πάρουν μία βράση. Και τώρα θα πάρουμε 2 κλασικές κουβερτούρες θυσίων σε μπεν μαρί και θα τις λιώσουμε. Βράσανε τα μήλα, 10-12 λεπτά μαλακώσανε, στραγγίξαμε και τώρα με ένα ραβδομπλέντερ πολτοποιούμε όπως είναι καυτά. Και αδειάζουμε τη λιωμένη κλασική κουβερτούρα θυσίων στα μήλα. Και τώρα θα ξαναφέρω άλλη μια φορά το ραβδομπλέντερ για να κάνουμε άλλο ένα ανακάτεμα. Είμαστε έτοιμοι. Έχουμε ένα μικρό τσερκάκι. Έχω βάλει μεμβράνη περιμετρικά να μην φύγει πουθενά το μείγμα μας και αδειάζουμε μέσα. Βάζουμε στο ψυγείο να παγώσει και ερχόμαστε να δούμε τι κάναμε. Έτσι λίγο από πάνω κακάο και δοκιμή. Δροσερή, νόστιμη, σοκολατένια, υγιεινή, πανεύκολη, τούρτα με 2 υλικά. Τι άλλο θέλετε, παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για ακόμα μια φορά. Δεν υπάρχει. Γεια σας.